Κυρίες και κύριοι, φίλες και φίλοι, καλησπέρα. Απόψε είναι Τρίτη, 3 Δεκεμβρίου του 2024. Αυτές τις μέρες, επειδή υπάρχει σε εξέλιξη αυτό το πολύ μεγάλο ζήτημα για την ασφάλεια της Κύπρου και της Ελλάδας, και αναφέρομαι στην τρομοκρατική επίθεση που διεξάγει η Τουρκία εναντίον του Χαλεπίου και του κράτους της Συρίας, δεν έχουμε χρόνο να αφαιρθούμε στα επαιτειακά. Συγχωρήστε με γι' αυτό, μου αρέσουν τα επαιτειακά, μας δίνουν έμπνευση πιστεύω σε όλους μας, αλλά δεν γίνεται. Λοιπόν, με αφορμή τη χθεσινή αναφορά που έκανα για τις επιθέσεις που δεχόμαστε από διάφορους εγκάθετους στο διαδίκτυο, μου στείλε ο Δημήτρης Άσπρης από την Κύπρο ένα μήνυμα, να το διαβάσω. Συνέχισε, κύριε Καλυτερίδη, είμαστε δίπλα σου. Δημήτρης από Κύπρο. Ο αγώνας μας θα είναι μακροχρόνιος. Θα έρθει η μέρα που θα δικαιωθεί. Αν δεν τα λέτε εσείς, δεν θα υπάρχει κανείς να τα λέει. Συνεχίστε. Όσον αφορά τη Συρία, τα 6 εκατοστά του πληθυσμού της Συρίας είναι Έλληνες χριστιανοί Ορθόδοξοι. Εμείς είμαστε εναντίον του Άσαντ, εναντίον της Ρωσίας, εναντίον των Κούρδων και είμαστε με τους Τούρκους. Τι να πω άλλο, δεν έχω λόγια. Χρειαζόμαστε έναν πραγματικό ηγέτη να αναλάβει τον αγώνα. Ηγέτης είναι ο λαός, ο πολίτης. Είπαμε ότι το μεγαλύτερο αξίωμα σε μια πραγματική δημοκρατία, και όχι κύβδηλη, είναι ο πολίτης. Σε μια δημοκρατία υπάρχουν οι πολίτες, πάνω από τους πολίτες υπάρχουν οι νόμοι, πάνω από τους νόμους υπάρχει το Σύνταγμα και πάνω από το Σύνταγμα υπάρχει πάλι ο πολίτης. Ο πολίτης είναι το ανώτερο αξίωμα, αρκεί κάποια στιγμή να βρεθούν δυνάμεις και να πάμε σε ένα νέο σύνταγμα και σε ένα νέο πολίτευμα από κοινοβουλευτική republic, να πάμε σε μια πραγματική δημοκρατία όπου όλα, για όλα θα αποφασίζουν οι πολίτες. Τώρα, σε σχέση με τις ενέργειες που κάναμε και που κάνουμε, που αναδείξαμε το θέμα, επειδή είχα μια συνεργασία με την Ναυτεμπορική και αναδείξαμε το θέμα και του Μητροπολίτη Χαλεπίου, αλλά και της εμπλοκής της Ουκρανίας και της Τουρκίας στην εκπαίδευση και στον εξοπλισμό και στην καθοδήγηση των τρομοκρατών, των τζιχαντιστών τρομοκρατών, μου είπαν από την Ναυτεμπορική, ο κύριος Ψήλος, ότι επικοινώνησε η κυρία Λατινοπούλου και έκανε ερώτηση στο Ευρωκοινοβούλιο για να απαντήσει και η Μέτσολα και η Ούρσουλα Φόντερ Λάιν, δεν ξέρω ποιος, ίσως η Κάλλας, πώς τη λένε αυτήν. Επίσης είδα ότι και 2 κόμματα, γιατί δεν θέλω να αδικώ, κάπου το πήρε το μάτι μου, μίλησαν για την ανάγκη υποστήριξης των χριστιανών της Συρίας, των Ελληνοορθοδόξων, και ήταν η ελληνική λύση και η νίκη. Έκαναν μια αναφορά, είδα κάπου, αλλά δεν είμαι σε θέση να σας πω τι ακριβώς ανέφεραν. Τώρα, πάντως αναφέρθηκαν στο θέμα, έκαναν μια δήλωση, δεν ξέρω αν κάλεσαν τον Γεραπετρίτη να πει κάτι για το θέμα. Τώρα, ο Νίκος Καλοχριστιανάκης από την Νότια Κρήτη. Καταρχάς είχαμε κάποιον Καλοχριστιανάκη υποδιευθυντή των ειδικών δυνάμεων όταν ήμουνα στις ειδικές δυνάμεις. Ταξίαρχος τότε. Μάλλον, Νίκο, είστε συγγενείς, έτσι. Καλημέρα, κύριε Σάβα. Δυστυχώς με πρόξη καταστάσεις, δηλαδή με πόλεμο δια αντιπροσώπων, έχει γίνει σχεδόν παγκόσμιος πόλεμος. Όπου υπάρχουν ρώσικα συμφέροντα, προσπαθεί η Αμερική και οι φίλοι της να εναντιωθούν, και το ίδιο γίνεται και ανάποδα. Χούθη, Χαμάς, Μάλι, Σουδάν κτλ. Εμείς θα έπρεπε να έχουμε μια ειδική υπηρεσία για να μελετά και να αναλύει όλες τις εστίες όπου υπάρχει εμπλοκή κρατών που δημιουργούν πρόβλημα σε εμάς, σε παγκόσμια κλίμακα. Έτσι άφηναν και το Χίτλερ, όπως στην Τουρκία, να ενσωματώνει στρατηγικές περιοχές, Ρουρ, Σουδητία και όλη την Τσεχοσλοβακία, το Άνσλο στην Αυστρία, πιστεύοντας ότι θα κινηθεί ενάντια στη Ρωσία, και τελικά τα καλύτερα τεθωρακισμένα με μεγαλύτερο αριθμό ήταν τα Τσέχη κατά 38 που νίκησαν τους Δυτικούς στη Γαλλία. Για στρατηγικά συμφέροντα χρησιμοποιούν την Τουρκία, και η Τουρκία, πουλώντας εκδούλευση,
τσιμπάει και κάτι παραπάνω. Εμάς ποιος θα μας σώσει αν οι γείτονες αισθανθούν πολύ δυνατοί και σχετικά ανεξάρτητοι ώστε να απαιτήσουν εδώ και τώρα την εκπλήρωση των σχεδίων τους που αφορούν την Κύπρο, το Αιγαίο και τη Θράκη. Τροφή για σκέψη, καλή συνέχεια, Νίκος από Νότια Κρήτη. Και αναφέρεται γενικώς στην εμπλοκή της Δύσης των ΗΠΑ, στην Ουκρανία, στη Γεωργία, τώρα στη Συρία, και αυτό είναι αποτέλεσμα γεωπολιτικής σύγκρουσης των ΗΠΑ βασικά με τη Ρωσία. Και εκεί βάζει και η μία πλευρά και η άλλη πλευρά βάζουν πληρεξουσίους, συγκρούονται. Η Τουρκία έχει διατηρήσει το δικαίωμα να έχει τη δικιά της στρατηγική και να εκμεταλλεύεται και να παίρνει και από τον ένα και από τον άλλο, και αυτό γίνεται τώρα στη Συρία, θα το συζητήσουμε μετά. Τώρα, υπάρχει ένα φόρουμ του Οικονομικού Ταχυδρόμου, το 4ο φόρουμ του Οικονομικού Ταχυδρόμου. Εκεί μίλησε και ο Πρωθυπουργός και ο κύριος Δένδιας. Ο κύριος Δένδιας μίλησε για την ανάγκη ανάδειξης των εγχώριων δυνατοτήτων της αμυντικής βιομηχανίας. Εκεί λοιπόν μίλησε για το ΕΛΚΑΚ, το Ελληνικό Κέντρο Αμυντικής Καινοτομίας, το οποίο φτιάχτηκε κατά τα πρότυπα προηγμένων χωρών, γιατί η χώρα μας δεν είναι προηγμένη. Αυτά είναι τα συμπλέγματα κατατερότητας. Για να γεφυρώσει το κενό ανάμεσα στις ανάγκες των ενόπλων δυνάμεων και τις δυνατότητες του ελληνικού οικοσυστήματος, δηλαδή της ελληνικής αμυντικής βιομηχανίας, όχι της κρατικής. Όλο αυτό το οικοσύστημα και της κρατικής και της μη κρατικής, να γεφυρώσει αυτό το κενό. Δηλαδή υπάρχουν οι ένοπλες δυνάμεις, θα δείτε μετά τι έκαναν, το ΕΛΚΑΚ και η αμυντική βιομηχανία. Το ΕΛΚΑΚ λοιπόν θα είναι η γέφυρα. Τα επιτελεία κατηγοριοποιούν τις ανάγκες τους και έχουν δημιουργήσει γι' αυτό μία διεύθυνση καινοτομίας. Άρα η διεύθυνση καινοτομίας του ΓΕΘΑ κατηγοριοποιεί τις ανάγκες που έχει ο κάθε κλάδος, στρατός, ναυτικό, αεροπορία. Αυτές, αφού τις κατηγοριοποιεί, τις δίνει στο ΕΛΚΑΚ, στο Ελληνικό Κέντρο Αμυντικής Καινοτομίας. Και αυτό αξιολογεί και τελικά απευθύνεται στο οικοσύστημα και τις αμυντικές βιομηχανίες. Μπορείτε να μας δώσετε απάντηση στη συγκεκριμένη ανάγκη? Λέει, για παράδειγμα, ένα επιτελείο θέλει αυτό, μπορείτε να το κάνετε? Μόλις πάρουν την απάντηση το ΕΛΚΑΚ, τη δίνει πάλι στη διεύθυνση καινοτομίας και φυσικά αυτή τη δίνει στα επιτελεία, αξιολογούν τις δυνατότητες που λένε ότι έχουν οι αμυντικές βιομηχανίες ελληνικές, είτε κρατικές είτε ιδιωτικές, και αν θεωρούν η διεύθυνση καινοτομίας και τα επιτελεία ότι η πρόταση είναι σωστή, τότε λένε κάντε μας ένα πρότυπο. Τότε θα κάνουν ένα πρωτότυπο. Κάνουν ένα πρωτότυπο, το παίρνουν τα επιτελεία, το πλακώνουν εκεί στις δοκιμές, στις καταπονήσεις, και αν δουν ότι μας κάνει, πάμε σε παραγγελία. Αυτός είναι ο κύκλος λοιπόν, θεωρητικά είναι σωστός, μακάρι να λειτουργήσει. Έχουν βάλει τον Ναύαρχο Λιμπέρη, τον πρώην αρχηγό του στόλου, δοκιμασμένος αξιωματικός, ο άνθρωπος ο οποίος κατόρθωσε και τελικά επέβαλε τις Μπελαρά, διότι άλλα ήθελα να μας, κάτι παλτά έτσι λένε στην αγορά, κάτι παλτά ήθελα να μας φορτώσουν, και αυτός ο άνθρωπος είναι ικανός. Όλοι, δεν τον έχω γνωρίσει προσωπικά, αλλά όλοι οι αξιωματικοί του πολεμικού ναυτικού που συνεργάστηκαν μαζί του μιλούν με τα καλύτερα λόγια, οπότε θα δούμε. Επίσης ο Δένδιας είπε στις 12-13 Δεκεμβρίου, μεθαύριο δηλαδή, έρχεται ο Γάλλος Υπουργός Άμυνας για να εγκαινιάσουμε ένα συνέδριο συνεργασίας των οικοσυστημάτων αμυντικής καινοτομίας Ελλάδας και Γαλλίας. Και αυτό το συνέδριο το διοργανώνει το ΕΛΚΑΚ. Και είπε ότι θα προσπαθήσουμε σε ό,τι εξοπλιστικό παίρνουμε απ' έξω να μπαίνει 15-20% ελληνική εγχώρια προστιθέμενη αξία. Και θα προτιμούμε, λέει, να παίρνουμε είτε και τεχνολογία ή εγκατάσταση στην Ελλάδα τμήματος που θα συμβάλλει, ούτως ώστε να μένει η τεχνολογία στην Ελλάδα. Στην τέταρτη Μπελαρά, για τις 3 Μπελαρά γίνονται κάποια εξαρτήματα στην Ελλάδα, στην τέταρτη θα φροντίσουμε να υπάρχει μεγάλη προστιθέμενη αξία. Είπε μετά ότι η Ελλάδα πρέπει να έχει
αμυντική αυτονομία, το ίδιο και η Ευρωπαϊκή Ένωση, είπαν και κάτι άλλο για την Προεδρία, τα οποία δεν μας αφορούν. Τώρα, να επανέλθουμε στη συνέντευξη που έδωσε ο κύριος Γεραπετρίτης στο Real FM και να πούμε μόνο να αναφερθούμε σε 2-3 πραγματάκια. Λέει για το ιταλικό πλοίο κάτω, επιλέξει. Πράγματι υπήρξε μία μακρόθεν παρεμπόδιση από τουρκικά πολεμικά πλοία τα οποία προσήλθαν στην περιοχή. Θέλω να γίνω απολύτως κατανοητός. Δεν υπήρξε καμία άδεια του πλοίου. Προσέξτε τι λέει εδώ. Δεν ζητήθηκε ποτέ από την ελληνική κυβέρνηση άδεια και δεν δόθηκε ποτέ. Άρα δεν αποκλείει να ζήτησε το ιταλικό πλοίο να κάνοντας το κεφαλαίο του. Δεν το αποκλείει. Εμείς έχουμε ενημέρωση από το ιταλικό πλοίο και από τις υπηρεσίες του Υπουργείου Εξωτερικών. Δεν έχει ζητηθεί ούτε έχει ληφθεί τέτοια άδεια. Όπως μας είπε το ιταλικό πλοίο. Δεν λέει όμως αν ζήτησε το ιταλικό πλοίο και γι' αυτό είπαμε φέρτε εδώ τον καπετάνιο μαζί και την εταιρεία, τη διαχειρίστρια να έρθουν στην Επιτροπή και να μας πούν κύριοι ζητήσατε άδεια. Προσέξτε τι θα απαντήσετε, διότι αν μας βγάλουν οι Τούρκοι κανένα μήνυμα ηλεκτρονικού ταχυδρομείου ή κανένα ηχητικό και φαίνεται ότι ζητήσατε, τότε θα μπείτε φυλακή και εκεί θα ξεκαθαρίσουν όλα. Δεν τελειώσαμε, πάμε παρακάτω. Λέει για τα 12 μίλια, προσέξτε τι λέει. Δεν απεμπολεί, η Ελλάδα επιφυλάσσεται να ασκήσει το δικαίωμα επέκταση στα 12 μίλια όταν η ίδια το κρίνει σκόπιμο. Δεν το απεμπολεί και το διατηρεί στο ακέραιο να το πράξει όταν κρίνει. Πιο κάτω όμως τι λέει. Το γιατί δεν γίνεται αυτό, γιατί δεν επεκτείνουμε δηλαδή, γιατί δεν επεκτείνεται, είναι κάτι το οποίο έχει να κάνει προφανώς και με την πολιτική διάσταση των πραγμάτων. Τι εννοεί ο ποιητής, ποια πολιτική διάσταση. Αναφέρεται το δικαίωμα. Δεν είμαστε υποχρεωμένοι να ενημερώσουμε κανέναν. Καταλαβαίνουμε όλοι ότι η επέκταση των χωρικών υδάτων δημιουργεί ιδιαίτερες συνθήκες. Δηλαδή ήδη ο ίδιος, αυτός που εκπροσωπεί την Ελλάδα, φαλκιδεύει στην ουσία το δικαίωμά μας. Γιατί δέχεται ότι δημιουργεί ιδιαίτερες συνθήκες. Ποιες ιδιαίτερες συνθήκες? Τι είναι αυτά που λέτε? Καμία ιδιαίτερη συνθήκη. Απλά αυτά είναι ο φερετζές που βάζουν όλοι για να υποχωρήσουν. Νεοοθωμανικός φερετζές. Ο νεοοθωμανικός φερετζές που βάζουν όλοι για να υποχωρήσουν και να κάνουν τα χατήρια της Άγκυρας. Και αυτά που λένε ότι οι χώρες του Ευξήνου Πόντου και η Αμερική και η Ρωσία, τι είναι, πού είναι τα προβλήματά τους? Μεγάλους διαδρόμους ελευθεροπλοείας και λύθηκε το πρόβλημα. Τι άλλο έχετε να μας πείτε? Τι άλλο? Και για την Τουρκία και για την Αμερική και για τη Ρωσία και για τη Ρουμανία. Άρα τι είναι αυτά που μας λέτε εδώ ιδιαίτερες συνθήκες? Καμία ιδιαίτερη συνθήκη. Το μόνο που υπάρχει είναι η τοπάθεια του φέουδου του Κολονακίου. Γιατί για φέουδο πρόκειται, δεν πρόκειται για κανονικό κράτος. Ποιο κράτος, υπουργός εξωτερικών ποιανού κράτος θα έβγαινε και θα φαλκίδευε τη θέση της χώρας όπως κάνει αυτός? Προφανώς θα γίνει η επέκταση των χωρικών υδάτων όταν αυτό κριθεί σκόπιμο. Του Αγίου ξέρετε τι, έτσι. Το καταλαβαίνουμε όλοι. Δεν θα επηρεαστούμε από την περιραίουσα ατμόσφαιρα. Λέει μετά. Η Ελλάς θα απέχει μονομερών ενεργειών. Εδώ ξέρετε τι είναι? Μας προετοιμάζει γιατί δεν θα πάει ποτέ το ιταλικό πλοίο πέραν της Κάσου. Και για να δικαιολογηθούν, για να μην αποκαλυφθεί αυτό που έκαναν το βράδυ της 23ης Ιουλίου, δεν θα το στείλουν. Δεν θα το στείλουν, γιατί αν το στείλουν θα ξανά είναι εκεί οι Τούρκοι. Οπότε για να μην αποκαλυφθεί αυτό που έκαναν, ακούστε τι λέει. Η Ελλάς θα απέχει μονομερών ενεργειών, όχι κατ' εφαρμογή του πρωτοκόλλου της Βέρνης που επικαλέστηκε ανοήτως ο Γκιουλέρ, τον οποίο επικαλούνται οι Τούρκοι, αλλά με βάση τη διακήρυξη των Αθηνών. Δηλαδή η Ελλάδα θα τηρεί τη διακήρυξη των Αθηνών. Η Τουρκία θα βάζει τη γαλάζια πατρίδα στα σχολεία. Αυτό δεν είναι παραβίαση? Γιατί λοιπόν εσύ τηρείς τη στιγμή που ο Τούρκος το παραβιάζει? Μήπως σημαίνει κάτι αυτό? Μήπως σημαίνει αυτό ο ραγιαδισμός που υπάρχει
με τον ντόμινο των υποχωρήσεων στο Αιγαίο. Συνεχίζεται και μάλιστα με ποιοτικότερες μορφές και διαστάσεις. Έχουμε και υποκλίσεις. Λέει λοιπόν, εάν λοιπόν θέλουμε να έχουμε την οποιοδήποτε προοπτική για να επιλύσουμε τη μεγάλη μας διαφορά, άλλο δούλεμα. Ποια προοπτική, ποια θα λύσεις διαφορά, πόθεν τεκμέρεται τούτο, που είναι η οριοθέτηση της υφαλοκρηπίδας και της αποκλειστικής οικονομικής ζώνης, οφείλουμε να απέχουμε από ενέργειες οι οποίες ακριβώς δυναμητίζουν αυτό το κλίμα. Τι καταλαβαίνετε? Πάει και η ηλεκτρική διασύνδεση της Ελλάδας. Πάνε και τα θαλάσσια πάρκα. Καταλάβατε? Καλά, τώρα τι να πω άλλο. Ακούστε εδώ τι λέει. Η αδράνεια και η ακινησία οδήγησε στην πραγματικότητα σε μια ακόμα μεγαλύτερη εντατικοποίηση των αξιώσεων της Τουρκίας. Ακούστε, ψέμα. Επειδή δεν υποχωρούσε η Ελλάδα σε αυτά που ήθελε η Τουρκία και δεν έκανε κινήσεις, λέει, για να τα επιλύσει τα προβλήματα, ενθάρρυνε την Τουρκία αυτό για να διευρύνει τις διεκδικήσεις. Δεν του περνάει από το μυαλό ότι αν ακολουθούσε η Ελλάδα πολιτική αποτροπής, μόνον αυτό θα σταματούσε. Δεν είναι η αδράνεια, είναι μεγάλο ψέμα αυτό, είναι απάτη, πάνε να μας εξαπατήσουν. Δεν είναι μεγάλο ψέμα, κατηγορούν τον Μολυβιάτη εδώ, ο οποίος έλεγε ούτε βήμα. Είναι ένα μεγάλο ψέμα. Η Ελλάδα υποχωρεί από το 1976 και εντεύθυνε συνεχώς επειδή ακολουθεί την πολιτική του κατευνασμού και δεν ακολουθεί την πολιτική της αποτροπής. Αυτή είναι η αλήθεια. Θα μας μάθουν τώρα καινούρια γράμματα, νεοοθωμανικά μάλιστα. Η αδράνεια και η ακινησία δεν μπορεί να είναι επιλογή, διότι στην πραγματικότητα αυτό που πράττει είναι να διευρύνει τις διαφορές. Ακούστε, ψέμα. Η αδράνεια και η ακινησία ή ο κατευνασμός. Και αυτό, λέει, δημιουργεί περαιτέρω εντάσεις και ανά πάσα στιγμή να βρισκόμαστε στον κίνδυνο να έχουμε ένα θερμό επεισόδιο και να έχουμε μία νέα περίπτωση σμηναγού Ηλιάκη. Δηλαδή τι λέει τώρα? Αντί να καταγγείλει την Τουρκία που με τον Ηλιάκη η Τουρκία κατέριψαν τον άνθρωπο, τώρα λέει, μπα, δεν πρόκειται να πάμε, έχουμε άλλα τέτοια τώρα, για καθίστε στα αυγά σας, ας την Τουρκία να αλωνίζει. Λοιπόν, ακούστε τώρα τι άλλο. Πήγε στην Άγκυρα ο πρόεδρος του Μαυροβουνίου. Μαυροβουνίο είναι μια γειτονική χώρα, έτσι, πάνω από την Αλβανία. Προσέξτε εδώ. Τον Γιάκοβ Μιλάτοβιτς. Μετά το πέρας της συνάντησης, δήλωσε ο Ερντογάν: παρακολουθούμε στενά τις εξελίξεις που ξέσπασαν ξαφνικά τις τελευταίες μέρες στη γειτονική μας Συρία. Ναι, ξαφνικά. Λες και η Τουρκία δεν ήταν αυτή που τους πυροδότησε. Ως Τουρκία είμαστε και σήμερα έτοιμοι, όπως και στο παρελθόν, να συμβάλλουμε στην κατάσβεση της πυρκαγιάς στην περιοχή μας. Οι ίδιοι την έβαλαν τη φωτιά, λέει, ελάτε να τη σβήσουμε τώρα. Αλλά με κέρδος. Στο πλαίσιο των προτεραιοτήτων εθνικής ασφάλειας της χώρας μας, παρακολουθούμε ανά πάσα στιγμή τις εξελίξεις στο πεδίο και λαμβάνουμε όλα τα μέτρα για να αποτρέψουμε τυχόν αρνητικές ενέργειες. Η μεγαλύτερη επιθυμία μας είναι να διατηρηθεί η εδαφική ακεραιότητα της Συρίας. Ψεύτης. Τις περιοχές που κατέχει ο τουρκικός στρατός έχουν δημιουργήσει ένα ψευδοκράτος, όπως τα κατεχόμενα. Έχει πρόεδρο. Χρησιμοποιούν την τουρκική λίρα, στα σχολεία χρησιμοποιούν υποχρεωτικά την τουρκική γλώσσα, εκτουρκίζουν την περιοχή και εδώ λέει ότι είναι υπέρ της ακεραιότητας της Συρίας. Μιλάμε για μεγάλους ψεύτες, έτσι. Μεγάλους πολιτικούς απατεώνες που τους πιστεύουν οι δικοί μας. Τους πιστεύουν οι δικοί μας. Πάμε. Στο πλαίσιο λοιπόν των προτεραιοτήτων, ναι, η μεγάλη επιθυμία μας είναι να διατηρηθεί η εδαφική ακεραιότητα της Συρίας και να τερματιστεί η αστάθεια με συνένεση σύμφωνα με τα νόμιμα αιτήματα του Συριακού λαού, με των τρομοκρατών δηλαδή. Προσέξτε τι είπε για το Μαυροβούνιο. Εγώ αμφιβάλλω αν ξέρουν στο ΙΠΕΞ που είναι το Μαυροβούνιο. Και αναφέρομαι σε αυτούς που είναι δίπλα στον Γεραπετρίτη και την Παπαδοπούλου. Λέει, οι δύο χώρες βρίσκονται πολύ κοντά στην εκπλήρωση του στόχου των $250 εκατομμυρίων ετήσιο όγκο διμερούς εμπορίου, αλλά οι τουρκικές κατασκευαστικές εταιρείες έχουν ολοκληρώσει 62 έργα στο Μαυροβούνιο ύψους $500 εκατομμυρίων.
πόσες ελληνικές εταιρείες είναι εκεί και πόσα έργα πήραν. Αυτά τα πήραν με πολιτική πρωτοβουλία, είτε της κυβέρνησης της τουρκικής είτε του τουρκικού υπέξ. Οι δικές μας κατασκευαστικές πόσα έργα πήραν. Για να ψάξετε ένας να το βρείτε. Αυτό ξέρετε τι σημαίνει. Σημαίνει ότι το Υπουργείο Εξωτερικών και η ηγεσία του έχουν άλλα στο μυαλό τους. Σου λέει οι δικές τους εταιρείες αρμέγουν την Ελλάδα που λέγεται, την αγελάδα που λέγεται Ελλάδα. Σου λέει τι πάμε έξω να ταλαιπωρούμαστε, αφού από εδώ τα παίρνουμε. Τι άλλο. Οι τουρκικές αεροπορικές εταιρείες συνδέουν το Μαυροβούνιο με ολόκληρο τον κόσμο, γιατί να μην είναι η Σαλονίκη ο κόμβος ο επικοινωνιακός, ο συγκοινωνιακός και να είναι η Κωνσταντινούπολη. Και λέει, ο τουρκικός οργανισμός συνεργασίας και συντονισμού ΤΙΚΑ είναι ένας οργανισμός ο οποίος ασκεί ήπια ισχύ, δηλαδή δίνει λεφτά εδώ και εκεί και ήπια ισχύ, λέει, έχει υλοποιήσει στο Μαυροβούνιο 500 έργα συνολικής αξίας άνω των 30 εκατομμυρίων δολαρίων και το τουρκικό πολιτιστικό κέντρο Γιουνούς Εμπρέ έχει προσφέρει τουρκική εκπαίδευση σε περισσότερους από 2.500 μαθητές. Προσέξτε τώρα και εδώ να ψάξετε να βρείτε ποιο παράρτημα είναι η Ελλάδα σε αυτά που θα ακούσετε τώρα, σχετίζεται και με το Μαυροβούνιο. Το Μαυροβούνιο είναι ένα παράρτημα και η Ελλάδα είναι ένα παράρτημα. Στο όραμα της Τουρκίας σε εισαγωγικά να χτίσει την νεοοθωμανία και η Ελλάδα να είναι ένα νέο βιλαέτη. Λοιπόν, προσέξτε τώρα. Κυκλοφόρησε το έγγραφο στρατηγικής για τη δημόσια διπλωματία της Τουρκίας, πενταετές σχέδιο 2024-2029. Αυτό το δημοσίευσε η Διεύθυνση Επικοινωνιών της Τουρκικής Προεδρίας. Λέει λοιπόν, τον πρόλογο τον έκανε ο Ερντογάν. Έχουμε τονίσει με κάθε ευκαιρία ότι η Τουρκία είναι μεγαλύτερη από την επικράτειά της και ότι η γεωγραφία της καρδιάς μας φτάνει πολύ πέρα από την Τουρκία και ότι αυτό δεν είναι επιλογή μας, είναι ιστορική αποστολή. Για δέστε τι λέξεις που διάλεξε. Και προσθέτει ότι ως απέτηση της ευθύνης μας, της ευθύνης που μας επιβάλλει αυτή η παράδοση, δεν έχουμε την πολυτέλεια να παραμένουμε αδιάφορες στα γεγονότα που λαμβάνουν χώρα είτε στην περιοχή μας είτε στον κόσμο. Η επιχειρηματική και ανθρωπιστική εξωτερική μας πολιτική, την οποία εφαρμόζουμε εδώ και 22 χρόνια, στα πλαίσια της αρχαίας παράδοσης να ζήσει ο λαός για να επιβιώσει το κράτος, είναι η εκδήλωση της προσπάθειάς μας να εκπληρώσουμε την ευθύνη μας σε αυτόν τον τομέα. Και λέει, η χώρα μας που τοποθετείται ως μια ευεργετική δύναμη, δηλαδή αυτά που κάνει η Τουρκία λέει είναι ευεργεσίες, αλλά με αυτόν τον τρόπο ακολουθεί μια νεοαπικιακή, νεοοθωμανική πολιτική. Προσπαθεί να βοηθήσει τους καταπιεσμένους, καταπιέζει τον τουρκικό λαό, αλλά πάει να βοηθήσει τους καταπιεσμένους, τα θύματα και τους άπορους, χωρίς καμία διάκριση στην περιοχή της και όχι μόνο, με κατανόηση που εστιάζει τους ανθρώπους. Λέει, είναι το πρώτο έγγραφο του αιώνα της Τουρκίας. Τι λένε, ο 21ος αιώνας είναι ο αιώνας που η Τουρκία θα λάμψει σαν αστέρι παγκόσμιο. Πιστεύω ότι το έγγραφο θα κατευθύνει το έργο που θα αυξήσει την δύναμη ήπιας ισχύως της χώρας μας, θα προσθέσει μια νέα πνοή στη δημόσια διπλωματία και θα συμβάλλει στις προσπάθειές μας να προσαρμοστούμε στις ταχαίως μεταβαλλόμενες διακρατικές σχέσεις σε όλο τον κόσμο. Ο τουρκικός αιώνας θα είναι η εποχή της νίκης της Τουρκίας με επικοινωνιακές δυνατότητες και τεχνολογίες. Λοιπόν, προσέξτε τώρα. Πού είμαστε λοιπόν, η Ελλάδα ποιο παράρτημα είναι της γεωγραφίας της καρδιάς του Ερντογάν? Έχουν αναρωτηθεί στο Υπουργείο Εξωτερικών μήπως με τις επιλογές τους στην ουσία βοηθούν τον Ερντογάν να εφαρμόσει αυτή τη στρατηγική δημόσιας διπλωματίας ήπιας ισχύως με τους τουρίστες στην Θράκη, με τον τουρισμό στην Αλεξανδρούπολη, στα νησιά, με την ανάδειξη των Οθωμανικών μνημείων της Οθωμανικής περίοδου στην Ελλάδα, με τη θετική ατζέντα. Μήπως θα έπρεπε κάποιοι εκεί στο Υπουργείο Εξωτερικών να καθίσουν και να πούν παιδιά, καθίστε εδώ. Εμείς έχουμε κανένα εθνικό σχέδιο που εξυπηρετείται με αυτά που κάνουμε?
Μήπως όμως εξυπηρετούμε το εθνικό σχέδιο της Τουρκίας, αυτό που σας ανέφερα? Δεν πρέπει να αναρωτηθείτε μήπως έχετε μετατρέψει την Ελλάδα παράρτημα της νεοοθωμανικής στρατηγικής της Τουρκίας? Λέω εγώ. Πάμε στο δεύτερο θέμα μας. Τι άλλο? Η Κύπρος. Η Κύπρος της καρδιάς μας. Λοιπόν, καλά, τι να πω τώρα, θα αρχίσουμε να λέμε πράγματα τα οποία και μπορεί και να στενοχωρήσουν ορισμένους. Αναρωτιέμαι λοιπόν, εγώ ο αφελής, 50 χρόνια, γιατί η Κυπριακή Δημοκρατία δεν άσκησε διώξεις σε σφετεριστές ελληνικών περιουσιών στα κατεχόμενα? Και πέστε μου γιατί. Γιατί έπρεπε να περιμένουμε 50 χρόνια να έρθει πρόεδρος ο Νίκος Χριστοδουλίδης να γίνει πρόεδρος και να πατήσει το κουμπί, να πει στις αγγελικές και τις διοκτικές αρχές, ρε παιδιά, για κοιτάξτε, ποιοι χτίζουν πάνω σε ελληνικές περιουσίες παρανόμως, και να δούμε τι μπορούμε να κάνουμε. Εδώ να πούμε το εξής, ότι στο τέλος θα βγούμε και κουρεμένοι και δαρμένοι, να μην πω καμιά άλλη λέξη. Διότι εμείς προστατεύουμε απαρεγκλήτως τις περιουσίες των τουρκοκυπρίων στις ελεύθερες περιοχές. Οι Τούρκοι τις λαιλατούν, τις πουλούν εδώ και εκεί, και αν κάποια στιγμή πάμε σε λύση, θα έρθουν και να μας πούν, δεν μπορείτε να διεκδικήσετε γιατί εδώ άλλος έχει χτίσει πεντάστερο ξενοδοχείο. Τι, ας το δώσει? Πρέπει να πληρώσεις την υπερκείμενη αξία ή τέλος πάντων. Γιατί λοιπόν τόσα χρόνια? Τώρα λοιπόν που το έκανε ο Χριστοδουλίδης και οι αρμόδιες αρχές, έχουμε μεγάλο πρόβλημα στην οικονομία, στην οικοδομική δραστηριότητα των κατεχομένων και πρόβλημα και στην Άγκυρα. Και προσπαθούν να βρουν τρόπους τώρα. Ακούστε τι κάνουν. Έχει στείλει ο Ερντογάν αυτούς που τους δίνει δουλειές, μιλάμε για δισεκατομμύρια, δεκάδες δισεκατομμύρια, τους έχει στείλει στα κατεχόμενα. Δυστυχώς εκεί συνεργάζονται και κάποιοι Έλληνες της Κύπρου και προσπαθούν να βρουν ιδιοκτήτες, ιδίως στις περιοχές Τρίκομο και Μπογάζη, όπου εκεί υπάρχει άνθηση οικοδομική, να τους πείσουν, τους δίνουν ίσως και πολλά λεφτά, να πουλήσουν τις περιουσίες τους. Και μάλιστα τους λένε να πάνε και να το κάνουν μέσω της επιτροπής αυτής που δυστυχώς το έκανε και η Ευρώπη. Πώς το αφήσαμε αυτό, δεν μπορώ να καταλάβω. Της Επιτροπής Αποζημιώσεων. Και έτσι να λύσουν το πρόβλημα κατά κάποιο τρόπο, αφού γίνονται πλέον, πουλάνε οι πραγματικοί ιδιοκτήτες, βάζουν υπογραφή τα συμβόλαια και γίνονται ιδιοκτήτες, πάνω εκεί μπορούν να κτίσουν. Και έτσι να μειώσουν την επίδραση που έχει το μέσον αυτό που ασκεί η Κυπριακή Δημοκρατία, που είναι τεράστιας σημασίας δια των διώξεων στους σφετεριστές. Εδώ λοιπόν το έχω πει, η Κυπριακή Δημοκρατία πρέπει να έχει ένα κομπόδεμα γερό. Ποιος Έλληνας θέλει να πουλήσει την περιουσία? Έλα εδώ, πόσα σου δίνουν οι Τούρκοι? 1 εκατομμύριο. Πάρε 1.005.000 ευρώ, φέρτε την στην Κυπριακή Δημοκρατία, βάλει υπογραφή, είναι της Κυπριακής Δημοκρατίας και πάτε να την πάρετε τώρα. Ξανά δίκη. Ποιος την πήρε? Διεθνές ένταλμα σύλληψης. Άρπαξ τον, χώστον μες στη φυλακή. Προσέξτε, με αυτήν την απλή διαδικασία η Κυπριακή Δημοκρατία στην ουσία μπορεί να φαίνεται ότι είναι δικαστική και δικαϊκή, αλλά είναι βαθύτατα πολιτική. Η Κυπριακή Δημοκρατία με αυτή τη διαδικασία αποδεικνύει ότι είναι ο ιδιοκτήτης ολόκληρου του νησιού. Και γυρνάει τούμπα τα επιχειρήματα της Τουρκίας που λέει εδώ έχουμε δύο πραγματικότητες, πρέπει να τις δεχτείτε. Τον κακό σας τον καιρό θα δεχτούμε. Χριστοδουλίδη, μην κάνεις ούτε ένα μπόντο πίσω, όποιος και να στο λέει αυτό. Διότι υπάρχουν και άλλα συμφέροντα εκεί, ρώσικα, ουκρανικά, ιρανικά, εβραϊκά, ισραηλινά. Μην κάνεις πίσω και μην ακούς κανέναν. Βάρα στο ψαχνό, χώστος στη φυλακή. Και τώρα υπάρχει και ένα άλλο θέμα. Ο Χριστοδουλίδης έκανε μια στρατηγική για το ΝΑΤΟ. Το έχω πει σε αυτή την εκπομπή. Δεν έχει σημασία ο προορισμός. Σημασία έχει το ταξίδι. Κάποιος το είπε, κάποιος λογοτέχνης το έχει πει αυτό. Η διαδρομή. Δηλαδή αυτό που έχει ξεκινήσει να προσαρμόζεται
η εθνική φρουρά, να γίνουν ένοπλες δυνάμεις κατά τα πρότυπα του ΝΑΤΟ μέχρι να μπει στο ΝΑΤΟ, αλλά και η συνεργασία σε στρατιωτικό και αμυντικό επίπεδο με μεγάλες χώρες, Αμερική και Γαλλία, αυτό είναι το μείζον. Τώρα εάν θα μπει, θα δούμε. Βάλτε το αυτό, αλλά με επίκεντρο την εθνική ασφάλεια της Κυπριακής Δημοκρατίας. Με αυτό όχι να βολέψουμε τους Αμερικανούς και τους Γάλλους. Ασφαλώς δούνε και λαβίν είναι αυτά. Αλλά να έχουμε κάτι και εμείς στο καλάθι, να μένει μονίμως, ορατό και αν θέλετε και να μπορούμε και μετρήσιμο το κέρδος μας. Ο Τατάρ λέει ότι αυτά τα κάνει ο Χριστοδουλίδης γιατί είδε τα ποσοστά του να πέφτουν. Και τι σχέση έχει αυτό? Δηλαδή επειδή μίλησε για ΝΑΤΟ, ίσα ίσα μπορεί και να χάνει από τους αριστερούς. Άλλαν τ' γιατί πονάει και ο Τατάρ. Άμα πονάς, πονστάν. Για να μην πω τίποτα άλλο, να με παρεξηγήσουν ορισμένοι. Από για καμιά αληθή άλλη. Και με παρεξηγήσετε. Δεν θα σας κουράσω, πάω λίγο στα θέματα της Συρίας. Πάλι μια επανάληψη, κατά το επανάληψης μήτερ πάσης μαθήσεως. Στη Συρία μέχρι τις 28 του μηνός, πότε ξεκίνησε 27 η επίθεση των τρομοκρατών της Τουρκίας, επικρατούσε η εξής κατάσταση. Ο Άσαντ ήταν αποδυναμωμένος για τους εξής λόγους. Καταρχάς ο Άσαντ έμεινε στην καρέκλα του επειδή τον στήριζαν σε στρατηγικό επίπεδο η Ρωσία και η Κίνα. Όποτε επιχείρησαν, ξεκίνησε το 2011 μία επιχείρηση που ξεκινούσε από τη Δύση με λεφτά του Κατάρ και ενεργό εμπλοκή της Τουρκίας να ανατρέψουν τον Άσαντ και να αναλάβουν τη διακυβέρνηση της Συρίας η μουσουλμανική αδερφότητα και με υπερβαλή τον Ερντογάν. Αυτό θα ήταν καταστροφή για τα συμφέροντα της Κύπρου και της Ελλάδας και όχι μόνο, και του Ισραήλ και της Αμερικής. Αλλά είπαμε, δεν έχουν και πολύ μυαλό ορισμένοι που τα σχεδιάζουν. Όταν λοιπόν επιχείρησαν να φέρουν στο Συμβούλιο Ασφαλείας κάτι, είχαν βγάλει κάτι ψέματα ότι χρησιμοποιήσει χημικά όπλα, έφεραν ψηφίσματα για να κάνουν στρατιωτική επέμβαση. Βέτο, νομίζω 5 ή 6 φορές έβαλαν βέτο Ρωσία και Κίνα. Άρα είχε τη στρατηγική στήριξη της Ρωσίας και της Κίνας. Είχε την στρατιωτική, την πολιτική και οικονομική στήριξη της Ρωσίας και του Ιράν για να αντιμετωπίσει το Ισλαμικό κράτος, την Αλ-Κάιντα και τελικώς σταθεροποιήθηκε κατά κάποιο τρόπο. Όμως, από τότε που ξεκίνησε η εισβολή της Χαμάς, γιατί είπαμε ότι όταν σκάβεις το λάκκο του άλλου, πέφτεις και ο ίδιος μέσα. Και αναφέρουμε στο Ιράν. Πήγε με τη Χαμάς να σκάψει το λάκκο του Ισραήλ και να υπονομεύσει στις συμφωνίες του Αβραάμ, τελικά έπεσε μέσα σε αυτόν το λάκκο και το Ιράν αλλά και οι σύμμαχοί του. Λίβανος και η Συρία. Τι έγινε λοιπόν μετά από τότε που ξεκίνησε ο πόλεμος? Επειδή η Συρία χρησιμοποιείται από το Ιράν, το έδαφος της Συρίας, για να περνούν από την Συρία στο Λίβανο οπλικά συστήματα που στη συνέχεια χρησιμοποιεί η Χεσβολάχ στον πόλεμο εναντίον του Ισραήλ, το Ισραήλ έκανε δεκάδες επιθέσεις, αεροπορικές επιθέσεις εναντίον στόχων στη Συρία. Αυτό ήταν η πρώτη αποδυνάμωση. Ιρανικών στόχων, αλλά ήταν αποδυνάμωση του ίδιου του Άσαντ. Δεύτερον, το γεγονός ότι η Ρωσία έχει ενεπλάκει στα μέτωπα της Ουκρανίας, που αυτό είναι μια τεράστια αφέμαξη, δεν επέτρεψαν τη Ρωσία να στηρίζει στο βαθμό που στήριζε τον Άσαντ. Έτσι, με το Ιράν να έχει επικεντρωθεί στον πόλεμο της Χεσβολάχ, στον πόλεμο των αντιπροσώπων, του άξονα της αντίστασης και ιδιαίτερα της Χεσβολάχ, με τη Χεσβολάχ να έχει αποσύρει δυνάμεις γύρω από το Χαλέπι και να τις έχει πάρει στο Λίβανο για να αντιμετωπίσει το Ισραήλ, ο Άσαντ ήταν σαν την καλαμιά στον κάμπο, ο εύκολος στόχος. Και για να μην, με την κατάπαυση του πυρός, για να μην προλάβει να συμμαζευτεί, διότι με την κατάπαυση του πυρός
παίρνει μια ανάσα και το Ιράν και η φρουρή της Επανάστασης και η Χεσμολάχ, για να μην προλάβουν λοιπόν να ξαναυποστηρίξουν τον Άσαντ και να σταθεί στα πόδια του, ξεκίνησαν την ίδια μέρα την επίθεση των τρομοκρατών. Πρώτη παρατήρηση. Σαν χάρτινος πύργος κατέρευσε το σχέδιο άμυνας και ασφάλειας βασικά, όχι άμυνας, του Συριακού Αραβικού στρατού, έτσι λέγεται, του Άσαντ. Δηλαδή μπήκαν μέσα ελεύθερα, λες, και δεν υπήρχε κανένα σχέδιο να τους αντιμετωπίσουν. Εδώ πρέπει να δώσουμε ιδιαίτερη προσοχή. Η Κύπρος και η Ελλάδα, ιδιαίτερα τα νησιά και ο Εύρος. Πόσο μεγάλη σημασία έχει η εθνοφυλακή, η παλαϊκή άμυνα. Γιατί με 20 με 30 άτομα καταλάβαιναν ολόκληρες πόλεις. Γιατί δεν υπήρχε τίποτα στις πόλεις, οι τζιχαντιστές και οι τρομοκράτες. Τα ίδια θα κάνουν και εδώ πέρα. Και θα τα κάνουν και με τα ίδια άτομα, με τον λεγόμενο Εθνικό Συριακό Στρατό. Προσέξτε, τα ίδια θα κάνουν. Παράρτημα είμαστε στο εθνικό σχέδιο της Τουρκίας. Έρχεται η σειρά. Βόρειο Ιράκ, Κερκούκ, Μοσούλη, Χαλέπι, Κύπρος, Αιγαίο, Θράκη. Και όποιος νομίζει ότι κινδυνολογούμε, κρατήστε τα αυτά. Εντάξει, δεν είπα εγώ να πάρετε τους δρόμους. Κρατήστε τα να δείτε πώς θα έχουμε τις εξελίξεις. Υπό την προϋπόθεση ότι δεν θα αφυπνιστούμε, έτσι. Γιατί μέχρι στιγμής καθεύδουμε. Και έτσι η Τουρκία, προσέξτε, όλο αυτό το διάστημα, καταρχάς, πού τα βρήκαν τα όπλα αυτή? Η περιοχή του Ιντλίμπ δεν επικοινωνεί με τη θάλασσα. Επικοινωνεί μόνο με τη Συρία, από εκεί δεν πήραν όπλα, και με την Τουρκία. Άρα, τι χρειάζεται να το αποδείξουμε ότι η Τουρκία είναι αυτή η οποία τους εκπαίδευσε μαζί με τους Ουκρανούς? Επίσης, υπάρχει ένα τεράστιο θέμα εδώ και για μας υπάρχει θέμα. Υπήρχε εδώ πρόβλεψη υπηρεσίες πληροφοριών, στρατού, ναυτικού, αεροπορίας ή άλλη υπηρεσία είχαν προβλέψει την επίθεση αυτή? Γιατί αυτό μας αφορά, ξέρετε. Και για ένα απλό λόγο, για κύμα προσφύγων, προσφυγικό κύμα. Γιατί αν έχουμε αυτά που θα πούμε παρακάτω, μπορούμε να έχουμε ένα προσφυγικό κύμα. Εν πάση περιπτώσει, εκεί το ίδιο ερωτηματικό, το ίδιο ερώτημα αφορά και τον Άσαντ και τη Ρωσία και το Ιράν που εμπλέκονται εκεί. Τι έγινε ρε παιδιά, κοιμηθήκατε όρθιοι? Είναι δυνατόν να αποχωρείτε έτσι και να καταλαμβάνουν μια περιοχή όσο είναι η μισή Ελλάδα σε 5 μέρες οι άνθρωποι που δεν έχουν κράτος? Τώρα είπαμε ότι αυτοί εκπαιδεύτηκαν από τους Ουκρανούς. Η Ελλάδα αυτή τη στιγμή, προσέξτε, είμαστε εμείς με την Ουκρανία, με τις Ηνωμένες. Είπαμε ότι από αυτήν την επίθεση επωφελείται το Ισραήλ, διότι αποδυναμώνεται ο Άσαντ και μάλιστα φέρεται εδώ ο Άσαντ να είχε συζήτηση με την Σαουδική Αραβία. Μπορεί να το πρότεινε η Σαουδική Αραβία να τα βρει με το Ισραήλ υπό την προϋπόθεση ότι θα εκδιώξει τους Ιρανούς. Επωφελείται το Ισραήλ. Επωφελείται η Τουρκία. Επωφελούνται οι ΗΠΑ γιατί αποδυναμώνεται η παρουσία της Ρωσίας στην περιοχή και το Ιράν. Η Ελλάδα με ποιον είναι τώρα? Με την Τουρκία είμαστε? Με τους τρομοκράτες είμαστε? Με τις ΗΠΑ, με την Ουκρανία? Με αυτός είμαστε. Δεν υπάρχει καμία αντίδραση επίσημη μέχρι στιγμής, τουλάχιστον μέχρι τώρα που γράφουμε. Δηλαδή είμαστε με τους τρομοκράτες, οι οποίοι η Τουρκία υπόψη έχει και ένα παλιό λογαριασμό. Θέλει να τελειώνει με το θέμα της γενοκτονίας. Έχει κάτι υπόλοιπα εκεί στη Συρία, χριστιανών. Δηλαδή Ελληνοορθόδοξοι, Αρμένοι, Ασσύριοι, Γεζιτοί. Σου λέει, τελειώνουμε ρε παιδιά, τώρα τον αιώνα της Τουρκίας μπαίνουμε. Εμείς με ποιον είμαστε αλήθεια? Με ποιον είμαστε? Με τους τζιχαντιστές τρομοκράτες? Με την Τουρκία? Με την Ουκρανία που την χρηματοδοτούμε για να επιτίθεται στους χριστιανούς? Και στην Ουκρανία επιτίθεται στους χριστιανούς και στο Χαλέπι. Αυτά πονάνε, δεν θέλω να τα λέμε, γιατί μετά μας αρχίζουμε, λέει, βάφει τα μαλλιά σου. Αλλά αντάλλον. Θα έβαφα τα μαλλιά μου και γιατί δεν θα το έλεγα? Ναι, τα βάφω ρε φίλε. Σήμερα τα έχω μαύρα, αύριο τα έχω κόκκινα και μετά θα τα κάνω κίτρινα. Τι σε νοιάζει? Μα δεν τα βάφω, τι να κάνω, απολογούμε γι' αυτό? Κάτι τέτοια βρίσκουν για να μας επιτίθενται. Λοιπόν, άρα εδώ είμαστε τώρα. Ο μεγάλος κερδισμένος
λυπάμαι που το λέω και με δυσκολία βγαίνει από το στόμα μου, ο μεγάλος κερδισμένος εδώ είναι η Τουρκία. Πάντως υπάρχουν και στοιχεία που τα βλέπουμε, αλλά και δήλωση του ίδιου του Άσαντ που λέει πάνε να διαμελήσουν τη Συρία. Αφήνει υπονοούμενα ίσως και για τη Ρωσία, γιατί η Ρωσία και η Αμερική κάπως συνεννοούνται, ίσως για να μην τρακάρουν τα αεροπλάνα τους εκεί πέρα, κάτι τέτοιο. Λοιπόν, πάμε να δούμε τώρα. Γρήγορα, δεν έχουμε χρόνο, παιδιά, είπαμε, μία εκπαιδευτική περίοδο και την ξεπερνάμε. Ο σύμβουλος του Ερντογάν και αναπληρωτής αξιωματούχος εξωτερικών σχέσεων στο Κόμμα Δικαιοσύνης και Ανάπτυξης, ο Γιασίν Ακτάι, αρνείται ότι οι ομάδες μαχητών συνδέονται με μία Αμερικανο-Ισραηλινή ατζέντα. Εδώ λοιπόν κατηγορούν ορισμένοι στην Τουρκία και αναλυτές και ο κόσμος, καλά, αυτό που κάνετε συμφέρει το Ισραήλ. Τι γίνεται, συνεργάζεσαι, λένε στον Ερντογάν. Και τι άλλο του λένε, ξέρετε, συνεχίζεις το εμπόριο. Το εμπόριο και σε πρώτες ύλες και σε πετρέλαιο και σε χημικά, και εκνευρίστηκε ο Ερντογάν. Του είπαν προχτές σε μια ομιλία, συνέλαβε 9 άτομα κατευθείαν στο δικαστήριο, επειδή του είπαν αυτό. Λέει λοιπόν αυτός, όχι, λέει, οι ομάδες των τρομοκρατών που δρούν στο Χαλέπι δεν συνδέονται με Αμερικανο-Ισραηλινή ατζέντα. Ο Ακτάι θέλει να πει ότι αυτό που συνέβη στο Χαλέπι έγινε με απόφαση και επίβλεψη της Τουρκίας, παρακαλώ. Προσέξτε τώρα, Ιρανοί και Σύριοι πολίτες που κατοικούν στην Τεχεράνη, που αυτά εκεί δεν γίνονται τώρα αυθόρμητα, εντάξει, έκαναν διαδήλωση μπροστά από την πρεσβεία της Τουρκίας και την κατήγγελαν ότι υποστηρίζει τους τρομοκράτες στη Συρία. Σύννεφα στις σχέσεις Τεχεράνης-Άγκυρας. Εκπρόσωπος του Ιρανικού Υπουργείου Εξωτερικών. Η Τεχεράνη ενημέρωσε την Τουρκία ότι στέκεται στο πλευρό της Συρίας κατά της τρομοκρατίας. Τα λέμε στην ύφη για να τα ακούσει πεθερά. Η τριμερή συνάντηση Τουρκίας, Ρωσίας και Ιράν για τη Συρία θα πραγματοποιηθεί στην πρωτεύουσα του Κατάρ, Ντόχα, στις 7 και τις 8 Δεκεμβρίου, αύριο μεθαύριο. Υπόψη αυτές οι τρεις χώρες είχαν ξεκινήσει τη διαδικασία της Αστανά για το Χαλέπι και για το Σαρακίπ και για όλα αυτά. Τώρα θα την ξεκινήσουν ξανά στο Κατάρ. Το Κατάρ ήταν η χώρα που έδωσε τα λεφτά για να αποσταθεροποιηθεί η Συρία, να καταστραφεί ένα κράτος. Ζαχάροβα, το θέμα της διεξαγωγής συνάντησης με τη Συρία, για τη Συρία στη διαδικασία της Αστανά βρίσκεται επί το παρόντος υπό εξέταση από τις αρμόδιες υπηρεσίες της Ρωσίας. Ο Αμερικανικός στρατός έχει ενεργοποιήσει ένα κανάλι επικοινωνίας με τη Ρωσία σχετικά με τα γεγονότα στη Ρωσία, αναφέρει ο Πάτρικ Ράιτνερ, εκπρόσωπος του Πενταγώνου. Δεν πρόκειται να επισέλθω σε λεπτομέρειες σχετικά με αυτές τις συνομιλίες, εκτός από το ότι διαθέτουμε αυτόν τον μηχανισμό επικοινωνίας για να αποτρέψουμε πιθανές λανθασμένες εκτιμήσεις. Εκπρόσωπος του Υπουργείου Εξωτερικών τον είπα, το Ιράν και η Ρωσία δεν πρέπει να διαταράξουν τη σταθερότητα στη Συρία. Εδώ γελάμε. Δηλαδή η σταθερότητα στη Συρία διαταράσσεται από τους τρομοκράτες. Και δεν παίρνουμε τη θέση κανενός. Τα γεγονότα λέμε. Η Συρία, η Ρωσία και το Ιράν προσπαθούν να βοηθήσουν τον Άσαντ να κρατήσει τη σταθερότητα στη χώρα του. Και τι λέει η Αμερική? Η σταθερότητα είναι οι τρομοκράτες. Είναι η κατάσταση που έχουν δημιουργήσει οι τρομοκράτες. Δεν λέει αυτό. Ευρωπαϊκή Ένωση, καλά, μιλάμε για κατάπτυστη, έτσι. Απορώ, δεν υπάρχει και κανένας Έλληνας εκεί. Τι είναι αυτά που λέτε? Δεν μας εκφράζουν. Βέτο. Δεν υπάρχει. Καταδικάζουμε έντονα τη συνεχιζόμενη υποστήριξη της Ρωσίας στο καθεστώς Άσαντ. Αλλά δεν καταδικάζουν τους τρομοκράτες. Η Ευρωπαϊκή Ένωση καταδικάζει τις αεροπορικές εκδρομές της Ρωσίας σε πυκνοκατοικημένες περιοχές και τη συνεχή υποστήριξή της στην καταστολή του καθεστώτος Άσαντ, επισημαίνει ο εκπρόσωπος της Κομισιόν για θέματα εξωτερικών υποθέσεων Ανουάρ Ελ Ανουνί σε γραπτή ανακοίνωση. Δηλαδή, η Ρωσία βοηθάει τον Άσαντ να χτυπήσει τους τρομοκράτες και η Ευρωπαϊκή Ένωση δεν λέει μια λέξη για την Αλ-Κάιδα, για τους τρομοκράτες, για τους Ισλαμιστές, τζιχαντιστές τρομοκράτες και λέει σταματήστε να τους βαράτε. Για πέστε το, και η Ελλάδα είναι και η Ελλάδα συμφωνεί με αυτήν την ανακοίνωση. Γι' αυτό δεν βγάζουν ανακοίνωση.
Προτρέπουμε όλες τις πλευρές να αποκλιμακώσουν και να διασφαλίσουν την προστασία των αμάχων και των αστικών υποδομών, καθώς και την απρόσκοπτη ανθρωπιστική πρόσβαση σύμφωνα με το Διεθνές Ανθρωπιστικό Δίκαιο. Ο Κινέζος πρέσβης στη Δαμασκό. Η Κίνα ανησυχεί βαθιά για την κατάσταση στη βορειοδυτική Συρία και υποστηρίζει τις προσπάθειες της Συρίας να διατηρήσει την εθνική της ασφάλεια και σταθερότητα. Ως φίλη χώρα στη Συρία, η Κίνα είναι πρόθυμη να καταβάλει κάθε δυνατή προσπάθεια για να διατηρηθεί η ασφάλεια στη χώρα. Οι ΗΠΑ και τα Ηνωμένα Αραβικά Εμιράτα εξετάζουν το ενδεχόμενο άρσης των κυρώσεων κατά του Προέδρου Άσαντ σε μια προσπάθεια να αποστασιοποιηθεί η Συρία από τη Ρωσία και το Ιράν. Λοιπόν, από το Ιράκ έχουν φύγει ενισχύσεις προς τη Συρία, έχουν φτάσει κοντά στο Χαλέπι, γίνονται μάχες εκεί, είναι Σιήτες ένοπλοι των ταξιορχιών της Καταΐπ Χεσμολάχ, της Χεσμολάχ του Ιράκ, που ανήκουν στη Χάζδη Σάμπι. Εκεί διάβασα μια πολύ φιλόδοξη ανάρτηση ότι λέει είμαστε μόλις 15 χιλιόμετρα από το Χαλέπι και πάνε να καταλάβουν το Χαλέπι. Δύσκολο. Ο ταξίαρχος Τζαβντάν Γκαφάρη των φρουρών της Επανάστασης του Ιράν έφτασε στη Συρία για να επιβλέψει τις επιχειρήσεις του Συριακού Αραβικού Στρατού κατά των τρομοκρατών. Η Συριακή Πολεμική Αεροπορία εξαπολύει διαδοχικές αεροπορικές επιδρομές σε νιοπομπές τρομοκρατικών ομάδων που φεύγουν από τη βόρεια ύπαιθρο της Χάμα προς την επαρχία Ιντλίμπ. Οι μονάδες του Συριακού Αραβικού Στρατού κατέριψαν δεκάδες μη επανδρομένα αεροσκάφη που εκτόξευσαν τρομοκράτες σε ασφαλείς περιοχές στην ύπαιθρο της Χάμα. Πού τα βρήκαν αυτά? Τουρκία και Ουκρανία. Δώστε λεφτά εσείς στην Ουκρανία. Συριακά και ρωσικά πολεμικά αεροσκάφη πραγματοποίησαν 420 αεροπορικές επιδρομές από τις 27 Νοεμβρίου μέχρι σήμερα εναντίον τρομοκρατών. Οι ρωσικές δυνάμεις μεταφέρουν μία δύναμη με 40 οχήματα και ορισμένα τεθωρακισμένα στην Τελαμπιάντο, όπου η Τουρκία προσπαθεί να κάνει επιχείρηση για να καταλάβει το κομπάνι που είπαμε αυτή την περιοχή με το τμήματα του λεγόμενου Συριακού Εθνικού Στρατού. Τώρα είχαμε μια περίεργη επιχείρηση. Οι δημοκρατικές δυνάμεις της Συρίας μαζί με τους Αμερικανούς εκεί στην Τερ Εζόρ, ανατολικά του Ρούτου Εφράτη, ο Συριακός στρατός έχει ένα προγεφύρωμα. Δηλαδή ελέγχει μια έκταση με μερικές πόλεις και χωριά. Σήμερα είχαμε επίθεση των Κούρδων μαζί με Αμερικανούς για να τους αποθήσουν να καταλάβουν αυτές τις περιοχές. Τη στιγμή που οι Κούρδοι εγκαταλείπουν τις περιοχές κοντά στο Χαλέπι, τώρα και δεν τους βοηθούν οι Αμερικανοί εκεί, εδώ με τους Αμερικανούς επιτίθενται, δεν μπορώ να καταλάβω, κάτι γίνεται εκεί που εγώ δεν μπορώ να το καταλάβω. Ο Σάλιβαν, λοιπόν προσέξτε εδώ, σύμβουλος Εθνικής Ασφάλειας των ΗΠΑ. Οι ΗΠΑ δεν θα κλάψουν κιόλας για την πίεση που δέχεται ο Άσαντ από τους τρομοκράτες. Ταυτόχρονα δεν κλαίμε για το γεγονός ότι η κυβέρνηση Άσαντ, που υποστηρίζεται από τη Ρωσία, το Ιράν και τη Χεσμολάχ, αντιμετωπίζει ορισμένα είδη πίεσης από τους τρομοκράτες. Πάντως είπε ότι η Χαγιάτ Τακρίρ Αλ-Σαμ είναι αναγνωρισμένη τρομοκρατική οργάνωση από τις Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής. Πάντως το 2012, όταν ο Τζέικ Σάλιβαν ήταν βοηθός της Χίλαρη Κλίντον το 2012, σε ένα ηλεκτρονικό μήνυμα που έστειλε τότε στην Χίλαρη και το δημοσίευσαν τα Wikileaks, έγραφε ότι η Αλ-Κάιντα είναι στο πλευρό μας στη Συρία. Δηλαδή μας εξυπηρετεί. Για προσέξτε. Εδώ τα λέμε γιατί το είπα κάπου προχτές και κάποιος το παρεξήγησε. Τα κράτη είναι ζωντανοί οργανισμοί και για την επιβίωσή τους φροντίζουν πάντα να εξυπηρετήσουν τα συμφέροντά τους. Ό,τι τους βοηθάει να συνεχίζουν να υπάρχουν. Άρα δεν υπάρχουν τρομοκράτες. Αυτά είναι για τους... Δεν υπάρχουν τρομοκράτες στον κόσμο.
ό,τι εξυπηρετεί τα συμφέροντά σου, με εκείνο συνεργάζεσαι. Αυτό το κάνουν όλοι εκτός από την Ελλάδα. Αυτό το κάνουν όλοι εκτός από την Ελλάδα. Δηλαδή, τι προσπαθούν να κάνουν? Να υποστηρίξουν τα συμφέροντά τους για να επιβιώσουν. Εκτός από την Ελλάδα, η οποία κάνει ενέργειες που βοηθούν την Τουρκία. Δεν λέω ότι θέλουν να το κάνουν, λέω στην πράξη τι γίνεται. Λοιπόν, ο Πούτιν είχε τηλεφωνική επικοινωνία με τον Πεζεσκιάν, τον Ιρανό ομόλογό του. Εστίασαν στην κλιμακούμενη κατάσταση στην Αραβική Δημοκρατία της Συρίας, αναφέρει το Κρεμλίνο. Εκφράστηκε άνευ όρων υποστήριξη στις ενέργειες των νόμιμων αρχών της Συρίας για την αποκατάσταση της συνταγματικής τάξης και την αποκατάσταση της πολιτικής, οικονομικής και κοινωνικής σταθερότητας του Συριακού κράτους. Αναφέρει το Κρεμλίνο στην συζήτηση αυτή. Τώρα, την υποστήριξη του Ισραήλ στη μάχη κατά των τρομοκρατών φέρεται να ζήτησε ο Άσαντ σύμφωνα με τη σαουδαραβική εφημερίδα Ελάφ. Η ίδια πηγή μεταδίδει ότι σε αντάλλαγμα ο Άσαντ φέρεται να πρόσφερε τη συνεργασία του στο Ισραήλ. Δώσε εσύ να σου δώσω εγώ, να διώξω τους Ιρανούς δηλαδή. Το Ισραήλ πάντα κατά την ίδια πηγή φέρεται να απάντησε με έναν όρο: την απομάκρυνση των Ιρανικών δυνάμεων από τη Συρία. Και φυσικά τώρα είναι δύσκολο να πει κανείς ότι θα έχουμε ότι πάντως για να το γράψουν οι Σαουδάραβες πιστεύω ότι αυτοί ήταν οι κομιστές. Πολύ γρήγορα η Χεσμολάχ δεν σκοπεύει να στείλει επί του παρόντος στελέχη της στη Βόρεια Συρία για να υποστηρίξουν, λέει, το Reuters. Γιατί έχει τα δικά του. Ο Άσαντ συνομίλησε με τον Πεζεσκιάν. Ίσως να είναι η σημαντικότερη είδηση στο δελτίο μας. Σε τηλεφωνική συνδιάλεξη με τον Ιρανό ομόλογό του Μασούτ Πεζεσκιάν, ο Άσαντ δήλωσε ότι η τρομοκρατική οργάνωση έχει σκοπό να προσπαθήσει να διαμελήσει την περιοχή, να διαλύσει τα κράτη της και να ανασχεδιάσει το χάρτη της περιοχής σύμφωνα με τα συμφέροντα και τους σκοπούς της Αμερικής και της Δύσης. Η Αλ-Κάιντα και οι τρομοκράτες της Τουρκίας δεν δρούν χωρίς την υποστήριξη πλανητικών δυνάμεων. Οι ΗΠΑ, είδατε την Ευρώπη τι κατάπτυστη ανακοίνωση έβγαλε. Πάνε να διαλύσουν το κράτος εκεί. Και για να το λέει αυτό ο Άσαντ σημαίνει ότι πονάει, ξέρει τι συμβαίνει. Εντάξει. Τώρα κάποιοι είπαν στον Ερντογάν, ήταν σε μια ομιλία στην Κωνσταντινούπολη την Παρασκευή, ότι συνεχίζει τις εξαγωγές πετρελαίου στο Ισραήλ παρά το υποτιθέμενο εμπάργκο. Έδωσε εντολή, συνέλαβαν 9 άτομα στο δικαστήριο. Λοιπόν, έχουμε και άλλα θέματα. Τώρα τι να κάνουμε, δεν μπορούμε να τα συνεχίσουμε. Δεν μπορούμε, τι να κάνουμε, τα κρατήσω, αν μπορέσουμε αύριο. Λοιπόν, αυτά είχαμε να πούμε και σήμερα και απόψε. Εγώ θα ήθελα, εντάξει, πιστεύω ότι όλοι αντιλαμβάνεστε ότι η χώρα στην ουσία δεν ξέρει τι θέλει. Δεν ξέρει τι θέλει στην περιοχή και γι' αυτό κάθεται απαθής να βλέπει την Τουρκία να ολοκληρώνει το σχέδιο γενοκτονίας. Με τα ίδια μαχαίρια που καθάρισαν εμάς, καθαρίζουν τώρα και τους άλλους χριστιανούς στην περιοχή. Και δεν μιλάει κανένας. Πάντως, επί του πρακτέου και θέματα εξωτερικής πολιτικής είναι αλλού παπά Ευαγγέλιο. Επί του πρακτέου όμως, όσο μπορούμε, εγώ ήδη έκανα κάποιες ενέργειες σήμερα, τα αδέρφια μας στην Κύπρο ξέρουν, όσο μπορούμε το θέμα της εθνοφυλακής και της παλαϊκής άμυνας. Οι περιφερειάρχες στο Αιγαίο, ο περιφερειάρχης στη Δυτική Θράκη, στην Κύπρο, όσο μπορείτε δώστε βαρύτητα στην εθνοφυλακή. Αυτοί θα μας σώσουν εάν κάποια στιγμή χτυπήσουν τα τύμπανα του πολέμου. Λοιπόν, αυτά είχαμε να πούμε για απόψε. Απόψε είναι ιστορική μέρα, διότι κάνουμε την πρώτη σύσκεψη
για το κίνημα που προετοιμάζεται, την μετεξέλιξη του συμμετέχω δηλαδή στα γραφεία μας. Αλλά υπάρχουν λόγοι που δεν μπορούμε να πούμε πολλά, μόνο θα ζητήσουμε τη στήριξή σας, τη χρειαζόμαστε για να μπορέσει αυτή η προσπάθεια να αποδώσει καρπούς. Με τριμμένα λόγια, όταν έρθει η στιγμή θα το πούμε. Λοιπόν, καλή νύχτα, να είστε όλοι και όλοι καλά.